Ρίχνει βροχή στη ζωή, έτσι που δεν άνοικα. Μα έχω κουράγιο να ζήσω στο δεύτερο μεσαίωνα. Γιατί η αγάπη είναι παντού, μα έχω χαθεί στο πουθενά. Είναι η πόλη που μας σκοτώνει, έστω κατάματα. Σκατά. Είμαι καταδικασμένος να ζω κυνηγημένος, από όλους αποκομμένος. Στην ψεύτικη ζωή σας πάντα θα είμαι ένας ξένος. Δεν νιώθω τίποτα άλλο από θλίψη, όργη και μένος. Μοναδικό μου όπλο, το θάρρος και η τόλμη. Έτσι ζω τη ζωή μου με τη δεύτερη της όψη. Γιατί είμαι δυνατός, τίποτα δεν με σκοτώνει. Δεν έμαθα να λέω συγγνώμη, η ψυχή μου δεν ματώνει. Και όλα αυτά που γράφω από αυτήν είναι βγαλμένα. Αυτή είναι η ζωή μου, ένας αγώνας δίχως φρένα. Πληγές, πολλές μ' αφήσανε αποθυμένα. Μαζεύω μίσος μέσα στην καρδιά μου, σου κυλάει το αίμα. Πίσω πλάτα με θάβεις, το όνομα μου κράζει. Μη με προκαλείς σε μάχη, γιατί σίγουρα θα χάσεις. Μη θα ρίξεις πως με τρομάζεις, στίχους μη μου βγάζεις. Όταν βρεθώ μπροστά σου τα λόγια θα γίνουν πράξεις.